κατάσκεται. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να καταλάβουμε ήταν ότι οι πολεμιστές της αυτοκρατορίας ήταν οι πιο ελίτ όλης της εποχής αυτής. Χρησιμοποιούσαν τόξο, είχαν φυσικά φαρέτρες με 30 ή 40 βέλη, τα οποία πολλά ήταν δηλητηριασμένα. Εντάξει. Άλλο εξοπλισμό που είχαν ήταν τα ρυπτάρια. Τα ρυπτάρια ήταν τα λεγόμενα πύλουμ, τα οποία μετανονομαστήκαν σε ρυπτάρια. Αλλάξανε φυσικά, δεν ήταν τον καιρό του Ιουστινιανού, δεν ήταν το ρωμαϊκό πύλουμ που γνωρίζουμε όλοι από τα μουσεία ή από τις ταινίες ή όλα αυτά, ήταν τελείως διαφορετικά. Υπήρχε ένα άλλο είδος τόξου, το οποίο λεγόταν σολινάριον. Οι κορύβαντες έχουν κάνει μια πολύ μεγάλη έρευνα πάνω σε αυτό. Μπορείτε να τα διαβάσετε σε αυτά που έχουμε ανακοινώσει. Επίσης, υπήρχαν ακονισμένα σπαθιά. Τότε μιλάμε για σπαθιά ίσια, εντάξει, αμφίστομα, και θυμίζαν και λίγο πιο μακριά από τα ρωμαϊκά γκλάντιους. Okay. Υπήρχαν δόρια, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν με ασπίδες, οι οποίες οι ασπίδες χωριζόντουσαν σε στρογγυλές, σε αμυγδαλόσχημες πολύ αργότερα, τότε ήταν στρογγυλές, σε οβάλ. Έχουμε, πού είναι η οβάλ? Και αυτές οι ασπίδες, οι οποίες ήταν μεγάλες, ονομαζόντουσαν θηρεοί. Παράλληλα είχαν τα μικρά σκουτάρια που βλέπετε εκεί, μικρότερα ακόμα σκουτάρια, τις λεγόμενες buckler, οι οποίες ήταν όλες μεταλλικές. Άρα ο μύθος ότι η buckler εμφανίστηκε στην αναγέννηση καταρρίπτεται. Από τις ρωμαϊκές αρένες υπήρχαν buckler, οι οποίες μετά χρησιμοποιηθήκαν και στα Dark Ages και στον Μεσαίωνα, και φτάσαν σιγά σιγά μέχρι την αναγέννηση. Να, αυτός είναι ένας θηρεός. Ένας κλασικός θηρεός είναι αυτός. Εδώ πέρα, τον βλέπετε. Θηρεός. Λοιπόν, τώρα, τα κοντάρια ήταν 8 πύχης. Μακριά. Υπήρχαν και μεγαλύτερα, φτάναν μέχρι και 12 πύχης. Υπήρχε μια ιδιαίτερη λαβή που τη χρησιμοποιούσαν, τις οποίες τις κρατήσαν από τους Μακεδόνες, τα κρατάγαν έτσι και βάζαν εδώ πέρα την ασπίδα τους με λωρίκιο και πολεμούσαν. Άλλοι δε βάζαν την ασπίδα πίσω, δηλαδή σαν να κάνανε έξτρα φόρακα πίσω και τα χρησιμοποιούσαν εδώ. Το αξιοπερίεργο είναι ότι αυτά τα δόρια τα χρησιμοποιούσαν και οι υπείς, οι κατάφραχτοι, οι οποίοι είχαν βαριά πανοπλία, σιδερομάνικα, είχαν μια μικρή ασπίδα εδώ, σαν μπάκλερ, αλλά δενόταν εδώ πέρα, και τα κοντάρια τα είχαν έτσι. Οπότε τι είχε να αντιμετωπίσει ο άλλος? Ένα δάσος από κοντάρια, τα οποία ήταν πάνω σε άλογα. Εκπληκτικά δύσκολα για να τους αντιμετωπίσεις. Την τεχνική αυτή την είχαν πάρει από τους Πάρθους. Λοιπόν, άλλα όπλα που είχαν ήταν τα τσικούρια, τα οποία τσεκούρια είχαν ένα κεφάλι και από την άλλη πλευρά ήταν σαν κομμένο σπαθί. Είχαν ρόπαλα, μάχαιρες, και τα παραμύρια που λέγανε τότε ήταν ίσια. Παραμύρια κυρτά ήρθαν πολύ αργότερα. Λοιπόν, η πεζική στρατιωτική παράταξη ήταν κατά τους τακτικούς. Τακτικοί ήταν κάποιοι που είχαν καταγράψει τις τακτικές των Ρωμαίων, των αρχαίων Ελλήνων και των Βυζαντινών σε τρία μέρη. Η πρώτη ήταν οι οπλίτες. Ο Λέοντας ο Σοφός πολύ αργότερα ονομάζει τους βαρύς πολεμιστές ως οπλίτες, οι οποίοι στην εποχή του και πριν από αυτόν ονομαζόντουσαν σκουτάτι, από τις ασπίδες που φέρανε. Λόγω αρχαιολατρείας. Και λόγω ναι, γιατί μας άρεσε να είμαστε έτσι. Παράλληλα υπήρχαν οι ξυλοί με γιώτα, οι οποίοι ήταν οι ελαφροί πολεμιστές, και τέλος ήταν οι πελταστές. Αλλά στην εποχή του πελταστές και ψηλοί είχαν αφομοιωθεί σε μία τάξη. Εντάξει. Οι πελταστές είχαν μία ιδιομορφία.
Λοιπόν, ο πεζός τώρα Σκουτάτος, γιατί με αυτό θα ασχοληθούμε σήμερα και με τους ψηλούς, εξοπλίζεται από σπάθη, κοντάρι, σκουτάριο, φαρέτρα, τόξο. Η ασπίδα του Σκουτάτου την εποχή του Λέοντα πρέπει να είναι στρογγυλή ή αμυγδαλόσχημη. Παλαιότερα ήταν η Oval και αν πάμε ακόμα παλιότερα ήταν αυτή, η οποία δεν κράτησε πολύ, κράτησε λίγα χρόνια. Οι ρωμαϊκές ασπίδες ήταν πιο πολύ Oval. Okay. Τώρα, οι επίλεκτοι στρατιώτες, οι επίλεκτοι Σκουτάτοι έπρεπε να κάθονται στον πρώτο στίχο ή ακία, όπως τη λέγανε, και έπρεπε να φοράνε πανοπλία. Αν δεν είχαν πανοπλίες, γιατί ήταν ακριβά παιδιά αυτά τα πράγματα, ο εξοπλισμός, τότε οι δύο πρώτοι της ακίας, δηλαδή ο πρόμαχος και ο βοηθός του, έπρεπε να ήταν εξοπλισμένος όσο μπορούσαν με πανοπλία. Εντάξει, η πανοπλία του Σκουτάτου έφτανε περίπου μέχρι τα γόνατα. Εντάξει, και ήταν πολύ βαριά. Τώρα, το κράνος έπρεπε να ήταν ή κλειστό ή ανοιχτό, πάντα με λοφείο. Ήταν για πολλούς λόγους ήταν το λοφείο, ήταν και για τα διακριτικά μέχρι να καταλαβαίνουν πού βρίσκονται. Επίσης είχαν σφεντόνα, καταλαβαίνουμε τη σφεντόνα, όχι την... όλοι έχουμε δει το θρύλο του Δαβίδ, πέραν την πέτρα, το πετάγαν, και οι Βυζαντινοί είχαν έναν ξεχωριστό τρόπο που πετάγαν τη σφεντόνα και ήταν ένα φτηνό όπλο και πολύ ισχυρό για την εποχή τους. Φανταστείτε, οι σφεντονίτες ήταν από την αρχαία Ελλάδα και χρησιμοποιηθήκαν μέχρι και το Μεσαίωνα. Οι Ρώδοι. Ναι. Τώρα, ένας αμυντικός εξοπλισμός που παίζε πολύ στους Βυζαντινούς ήταν τα σιδερομάνικα. Τι ήταν τα σιδερομάνικα? Τα είχαν πάρει από τους Σασανίδες Πέρσες, τα οποία φτάναν από εδώ μέχρι κάτω, μέχρι εδώ πέρα προστατεύαν τα δάχτυλα και ήταν με λωρίδες. Τα χρησιμοποιούσαν οι Ρωμαίοι gladiators πολλές φορές και τα χρησιμοποιούσαν φυσικά και οι πολεμιστές τους. Τώρα δεν υπάρχει πια σιδερομάνικο στην εποχή μας, είναι το δερμάτινο μανίκι, το οποίο όλοι καταλαβαίνουμε ότι το χρησιμοποιούμε στο ξύφος μονομαχίας ή στη σπάθη για να εκπαιδεύουμε τους μαθητές μας. Είναι δερμάτινο, χοντρό, για να μην χτυπάμε. Όταν όμως πολεμάγανε ήταν μακρύ, εύκαμπτο, ειδική κατασκευή, το οποίο σε προστάτευε και δεν χρειαζόσουν να πολυφοβάσαι για το χέρι σου. Οι ψηλοί τώρα, οι ελαφροί πολεμιστές, ήταν εξοπλισμένοι με τόξα, τα οποία ήταν της αντοχής τους, έτσι. Δεν θα δίνεις ένα τοξότη, ένα σύνθετο τόξο το οποίο δεν μπορούσε να το λυγίσει. Εντάξει. Είχαν, όπως είπαμε, 30 ή 40 βέλη στη φαρέτρα τους. Είχαν τα σωληνάρια που σας είπα. Ψάξτε το στο ίντερνετ, δεν μπορώ να έχω μαζί μου, κάτι να σας δείξω πώς είναι. Ήταν ένα πολύ καλό κυβόλο όπλο. Σαν στην ουσία μετέτρεπε το τόξο σε βαλίστρα. Σε βαλίστρα, κάπου μια πρώιμη βαλίστρα. Αν και η βαλίστρα μπήκε στο πλωστάσιο αργότερα. Είχαν φυσικά τα ρηκτάρια και οι ασπίδες που χρησιμοποιούσαν ήταν αυτές που βλέπετε εδώ. Άλλες είχαν αυτότη μόχλευση και άλλες είχαν δερμάτινες, πώς το λένε, αορτήρι για να την κρατάς. Σαν αγέμαχο όπλο είχαν μάχαιρα, παραμύριο, τσεκούρι. Αυτός ήταν ο εξοπλισμός τους. Πολύ γρήγοροι και τα ενδύματά τους φτάνανε μέχρι τα γόνατα, ενώ των Σκουτάτων μπορεί να ήταν λίγο και λίγο πιο παρακάτω. Ένα ωραίο σημείο που πρέπει να καταλάβουμε την εποχή του Ιστινιανού και πιο πριν, οι ασπίδες από πίσω ήταν ένα κινούμενο πλωστάσιο. Αν τις έκανες έτσι, είχε διάφορα πράγματα εδώ. Υπήρχαν κάποια βέλη τόσα, τα έριχ 4. Επίσης, οι στολές τους ήταν διαμορφωμένες έτσι που βάζανε μέσα αντικείμενα και εξοπλισμούς για να μπορείς να επισκευάσεις, πώς τα λένε, τα όπλα σου, τα όπλα σου και τον εξοπλισμό. Είχαν από πέτρες για να αγωνίζουν, είχαν σουβλιά μικρά, υπήρχαν... Να καθαρίζουν λογικά. Να καθαρίζουν, πώς το λένε,
τέλος πάντων, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ήταν κινούμενο συνεργείο. Φανταστείτε πόσο δύσκολο ήταν. Μια πορεία που κάναμε από κάτω μέχρι εδώ, κουραστήκαμε και αυτοί κάνανε μίλια. Έπρεπε να καλύψουν μίλια, να ανέβουν ένα λόφο και να πολεμήσουν. Καταλαβαίνετε πόσο σκληροί άνθρωποι ήταν. Γι' αυτό κιόλας απαιτούνταν σκληρή εκγύμναση σχεδόν κάθε μέρα. Τρέχανε σαν ανώμαλο έδαφος, κάναν άλματα σαν ανώμαλο έδαφος. Να, αυτό εδώ πέρα το έδαφος, άμα μπορεί να το τραβήξετε λίγο. Απαγορεύεται, δεν μπορούμε να τραβήξουμε. Ήταν ιδανικό για να μπορούν να γυμναστούν με άλματα. Χρειαζόντουσαν στη μάχη. Αυτό που επίτασε επίσης ο στρατηγός ήταν να μοιράζει το στρατό στα δύο, που είχε τη μονάδα του, από τη μία και από την άλλη, να παίρνουν ξύλινα όπλα ή καλαμένια όπλα, όχι σιδερένια για να μην τραυματιστούν, και να αρχίζουν να κάνουν εκπαίδευση. Ασίδηρος μάχη. Μπράβο. Προλάβαμε τα Σινάι και τα Βουλκέν των Ιαπωνέζων. Εντάξει, αυτά να τα λέμε. Κάτι που είναι άγνωστο. Όχι, είναι αλήθεια. 5ος αιώνας. Έτσι. Λοιπόν, και πολλές φορές τους έβαζαν εκτός από φάλαγγα να μονομαχούν ο ένας με τον άλλο. Μονομαχία. Μονομαχία. Άρα υπήρχε πολύ μεγάλη οπλομαχητική, η οποία ναι, δεν καταγράφηκε γιατί ήταν ζωντανή. Γιατί να καταγράψεις κάτι το οποίο είναι ζωντανό. Ναι. Ευτυχώς τα καταγράψανε άλλοι περιηγητές, Γερμανοί, Ιταλοί, και τα λανσάρανε μετά. Ήτανε δικά τους, αλλά προσθέσανε και Βυζαντινών τακτικές. Δεν τους λέγανε Βυζαντινούς, τους λέγανε Ρωμαίους. Λοιπόν, όπως είπαμε, η πεζική εκγύμναση ήταν πάρα πολύ ισχυρή στους στρατούς. Λοιπόν, τώρα πάμε σιγά σιγά, στο σταματήσουμε τώρα εδώ, πάμε τώρα στο... Πώς βρήκαν τα φάλαγγά τους στηρίχθηκε στην αρχαία ελληνική, δυστυχώς και στη ρωμαϊκή. Δυστυχώς ασπίδες όπλων ήταν αδύνατο να φέρω. Έχουμε στους κορύβαντες μεγάλο εξοπλισμό. Αυτή τη στιγμή οι κορύβαντες βρίσκονται στη Ρωσία και κάνουν ένα μεγάλο φεστιβάλ. Θα χρησιμοποιήσουμε τα μικρά σκουτάρια που είναι μια μικρογραφία. Πάμε. Έλα ρε, πάω κι εγώ. Αλλά έχω την κάμερα. Δεν είναι τίποτα. Ούτε το ξύφος, αλλά ήταν το δόρυ. Φυσικά αυτό δεν είναι καν δόρυ, είναι ένα ραβδί. Αλλά μπορούμε να φανταστούμε περίπου πώς είναι. Πάνω για φέρε λίγο γι' αυτό, δώσε στα παιδιά. Άμα έχουμε κι άλλο στυλιάρι. Έχω άλλο στυλιάρι εκεί. Α, έχω ένα εκεί, Γιώργο, πίσω από την ασπίδα σου. Άρα, Χριστό έχουμε. Είσαι ωραίος. Δεν με ξεκινώνεις από τον οπλισμό. Όχι, δεν ήθελα να σε... Ωραία, φανταστείτε τώρα ότι έχω μεγαλύτερη ασπίδα. Έτσι. Φανταστείτε ότι έχω μεγαλύτερη ασπίδα. Άρα ο πλήτης κάλυπτε αυτόν εδώ. Έτσι. Ερχόμασταν έτσι. Είσαι από πίσω, εδώ ναι. πέρα ο τσοπλός. Η ασπίδα έφτανε μέχρι το γόνατο. Και κάλυπτε μέχρι το στόμα μου. Η ασπίδα κολλούσε στο κεφάλι και ήσουν εδώ. Ο βηματισμός τώρα, ο βηματισμός που κάνεις είναι το πίσω πόδι πατάει, εδώ δίνει ρυθμό, μπαμ, και πρέπει να πηγαίνεις ένα, φαντάσου τώρα ότι έρχονται προς τα εσένα, ναι. Άμα τώρα διέταζε ο αρχηγός επίθεση, καταλαβαίνετε τι γινότανε. Αυτό ήταν το βασικό όπλο. Αυτό ήταν το βασικό όπλο. Όταν σπάγανε, εκεί ξεκινούσαν τα προβλήματα. Τα προβλήματα ξεκινούσαν όταν δεν σπάγε το όπλο αυτό, οπότε χρησιμοποιούσαν. Οπότε χρησιμοποιούσαν μικρότερα ξυφίδια. Οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι Αθηναίοι είχαν λίγο πιο μεγάλα από αυτά. Ενώ οι Σπαρτιάτες είχαν ακόμα μικρότερα. Τι πρόβλημα τώρα γεννιόταν με αυτό? Άμα είσαι πρόμαχος, δηλαδή ο δεξιά, ο καλύτερος και καλά πολεμιστής της φάλαγγας, έχεις ελευθερία κινήσεων, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το όπλο σου με πολλαπλές κινήσεις. Άμα όμως είσαι στη φάλαγγα, εδώ πέρα έχουν σπάσει τα ποντάρια, από κάτω δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Φαντάσου ότι φτάνει μέχρι το γόνατο. Να σκύψεις, χάλασες την αρμονία της φάλαγγας. Άρα, ποια μένει μόνο, για τους αρχαίους Έλληνες μιλάμε. Εδώ,
Παπ, εδώ πολέμαγανε. Ευθεία, ο δεξιά είπαμε μπορεί να κάνει. Αλλά τώρα, κοίτα αυτόν εδώ. Μπορεί να κάνει εύκολα αυτό. Τα όπλα των αρχαίων Ελλήνων ήταν συνήθως νυχτικά. Εκτός από τους. Από την. Πώς το λένε. Γκοπίδες. Από την κοπίδα των. Των πεζοναυτών, των Αθηνών πεζοναυτών. Πέρα ένα βαρύ όπλο, έχουμε κατασκευάσει τέτοιο το οποίο χρησιμοποιούνται και να κόβεις και τα σκοινιά, αλλά και να μακελεύεις. Άρα μπορούσες να κάνεις τέτοιο χτύπημα. Των Μακεδόνων, αλλά ήταν υπηκού, και πολύ αργότερα μπήκε ο κοπέας των Μακεδόνων και στο αθηναϊκό στράτευμα, αλλά ναι, δεν το Ήταν καθαρά, σπάγανε τα δόρια. Ναι, αυτό, νυχτικά όπλα. Άμα δεν καταστρεφόταν και αυτό, τότε ξεκινούσες με Παγκράτιο. Και πολλοί παγκρατιστές. Μάτια, μαλακά σημεία, λαβές, καταλαβαίνουμε αυτά. Όσοι δεν έχω εδώ πέρα, έχουμε στην ομάδα έναν πρωταθλητή του Παγκρατίου, δεν μπορούσε να έρθει σήμερα, θα σας έδειχνε διάφορα πράγματα. Λοιπόν, αυτά όσο αφορά για την φάλαγγα των αρχαίων Ελλήνων. Δεν θα επιμείνω σε αυτό. Θα δείτε τώρα όμως κάτι που θα δείξει ο Χρήστος για το πώς πολεμούσαν, για το πώς εκπαιδευόντουσαν οι Ρωμαίοι στα χρόνια της αυτοκρατορίας, όχι στους δημοκρατικούς χρόνους, και θα μας δώσει και μερικά drill να κάνουμε. Εντάξει, δηλαδή ξεκινάει η εξάσκηση κανονικά. Πώς κούμπονε η ασπίδα? Η ασπίδα, όταν ήμασταν εδώ πέρα, κούμπονε εδώ. Δεν μπορώ. Η ασπίδα ήταν έτσι το όπλο, δεν ήταν έτσι. Εντάξει, είναι απλά το σχήμα χρησιμοποιώ. Η ασπίδα έμπαινε εδώ και κούμπονε. Η τελευταία πήγαινε από πίσω ενώ. Εδώ. Άμα θες έλα πίσω να δεις, εδώ πέρα. Δεν πάει αυτή. Όχι. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Και αν ήταν push εναντίον άλλης φάλαγγας? Πίεζαν όλοι μαζί, αλλά αυτό που πρέπει να προσέξεις είναι ότι πρέπει να πηγαίνει σε ένα σώμα. Αυτό θέλω να το χαλάσω. Γιώργο, όταν ήταν ο θυσμός. Πάμε λίγο. Για αθλισμό. Εδώ πέρα. Εδώ. Πίεζαν έτσι, εδώ πέρα. Ναι. Αθλισμό. Και ήταν ποιος θα σπάσει, σωστά? Ποιος θα σπάσει? Αν έσπαγε η φάλαγγα, ξεκίνησαν τα προβλήματα. Επίσης, δεν είχαν οι ασπίδες, κάτι που πρέπει να επισημάνω, δεν είχαν αυτό το όπλο, δεν είχε τον boss. Ήταν ομοιόμορφο, είχε μια κοιλότητα, σαν καβούκι χελώνας. Οπότε εύκολα γινόταν εκτροπή εδώ. Εδώ εμποδίζει τον boss. Το boss έχει άλλη χρήση. Εντάξει. Χτύπημα μπορείς να κάνεις? Ναι, γινόντουσαν και χτυπήματα, αλλά πολλαπλά. Επίσης η οπλετική ασπίδα χρησιμοποιείται έτσι, αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα είναι η χρησιμότητά της, αυτό το πράγμα. Ή και μπουνιά. Αλλά φυσικά δεν μπορείς να το κάνεις άμα στη φάλαγγα. Αυτό που πρέπει να κρατήσεις στη φάλαγγα είναι συνοχή, τέρμα. Έσπασε η φάλαγγα, χάσεις τη μάχη. Και η προπόνηση πώς γινόταν? Αυτό με το δέντρο που λέγανε? Με το δέντρο δεν έχουμε όπλων. Φανταστείτε, παρατασσόντουσαν μπροστά. Η στρογγυλή δεν μοιάζει με όπλο. Δεν μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις όμως έτσι. Ναι, γιατί δεν έτσι, γιατί είναι μπακλεριά αυτό. Ήταν και λίγο κύλι. Ήταν και κύλι. Παρατασσόντουσαν μπροστά, έδινε διαταγή οθισμού. Ο πίσω δίνει τον οθισμό. Ναι, και πρέπει να ακολουθήσει με σωστό. Δεν πρέπει να τρέχεις γρήγορα, αλλιώς τον έχασες. Πρέπει να πηγαίνεις με σωστό οθισμό. Κρατιώσουν εδώ πέρα, πήγαινες και όταν έφτανες κοντά στο δέντρο, push. Εδώ, πίεζε στο δέντρο όλοι μαζί. Πάνω σε δέντρα χρησιμοποιείς. Τον νόμο, χρησιμοποιείς τον νόμο και το στήθος. Πίεζες εδώ. Πίεζες το στήθος σου στο στήθος μου. Εδώ δεν έχω τώρα στήριξη, με πιέζεις μπροστά. Επίσης τα πόδια είναι εδώ, Στάτα. Τα πόδια. Εδώ πέρα. Είναι η κλασική θέση πάντως για ασπίδα, μονοματική αυτό, Αυτός είναι ο βηματισμός. Δίνει το ρυθμό εδώ. Ναι. Μπαπ. Εντάξει. Είναι ο βασικός για ασπίδα όμως, από ό,τι έχουμε δει. Και για. Ναι. Δεν έχει να κάνει για σπαθί. Μπράβο, είναι εδώ. Μπροστά. Παίρνει στραβά. Μπράβο. Σαν του πυγμάχου. Μπράβο. Το καλύψαμε αυτό το κομμάτι. Μπαίνει ο Χρήστος, μας δίνει drill και ξεκινάμε. Εντάξει, μας δίνει το πρώτο το βασικό drill και ξεκινάμε με ζευγάρια. Εντάξει, καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα σπαθιά και αυτό που κρατάει ο Χρήστος. Εντάξει, συνήθως για την εποχή που λέμε τέτοια χρησιμοποιούσαν. Ναι.